Του ζωγράφου με τον Ηλυσιακό να υποδέχεται την προοδευτική. Καλαϊτζίδης, το γέμισμα προς τον Μπερνιδάκη, ο Λίγκος με το κεφάλι για τον Μινά. Ο Μινάς θα κάνει το σούτ, η μπάλα γκολ. 0-1 για την ομάδα της προοδευτικής με τον Μινά στο 24ο λεπτό. Έπειτα από αυτό το γέμισμα του Καλαϊτζίδη, ο Λίγκος άφησε για τον Μινά και αυτός με δυνατό σούτ μέσα από τη μεγάλη περιοχή νικά το Μουκέα για να κάνει το 0-1. Γιουβανέλης εκτελεί το φάουλ, η μπάλα περνά από όλους και τελικά είναι στα δίχτυα. Είναι το 1-1 για την ομάδα του Ηλυσιακού που ισοφαρίζει πλέον την προοδευτική με την κοντινή αυτή προβολή από τον Παπά. Αν βλέπω καλά, ισοφαρίζει ο Ηλυσιακός στο 51. Ο Ψαρής θα κάνει την μπαλιά, το σουτ και το 2-1 για την ομάδα του Ηλυσιακού με τον Φωστέρη να κάνει το 2-1 και να αφήνει άγαλμα τον Αρχοντάκη σε αυτό το μακρινό σουτ. Έκανε το 2-1 ο Ηλυσιακός που ανατρέπει το παιχνίδι και από εκεί που βρέθηκε να χάνει με 0-1 κάνει το 2-1. 22 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, πάντα στο 2-1 ο Ηλυσιακός. Εκτελέστηκε το φάουλ για την προοδευτική, η μπάλα περνάει. Τελικά ο Μπερνιδάκης στο 2-2 για την ομάδα της προοδευτικής. Στο 23ο λεπτό της επανάληψης ο Μπερνιδάκης εκμεταλλεύτηκε την αδράνεια στην άμυνα του Ηλυσιακού και νίκησε τον Μουκέα για να γράψει το 2-2. Γιουβανέλης εκτελεί το φάουλ, η μπάλα περνάει προς τον Καϊμακαμούδη. Ο Καϊμακαμούδης κάνει το 3-2 με την όμορφη αυτή κεφαλιά. Έπειτα από το φάουλ του Γιουβανέλη, ο Καϊμακαμούδης ξαναδίνει το προβάδισμα στην ομάδα του Ηλυσιακού. Με τη φαλτσαριστή αυτή κεφαλιά του αφήνει τον Αρχοντάκη να βλέπει την πορεία της μπάλας προς την εστία του και πλέον το 3-2 είναι για τον Ηλυσιακό. Ο Καϊμακαμούδης ήταν αυτός που λυτρώνει την ομάδα. Πέτυχα το τελευταίο τέρμα. Όλοι οι παίχτες βοήθησαν για να πάρουμε την νίκη. Συνεχίζουμε για κάτι καλύτερο. Θέλουμε πρώτα να σώσουμε την ομάδα και στη συνέχεια ότι καλύτερο έρθει. Ξέραμε ότι η προοδευτική είναι ένας πολύ δύσκολος αντίπαλος. Ήμασταν σε πολύ δύσκολη θέση γιατί είχαμε 4 μόνο βαθμούς. Θέλαμε την νίκη, το ίδιο και η προοδευτική. Το παιχνίδι ευτυχώς εξελίχθηκε ευχάριστα για μας. Πήραμε τους 3 βαθμούς και συνεχίζουμε στο και βαθμολογικά και για ψυχολογικούς λόγους περισσότερο, γιατί περνάμε δύσκολες στιγμές. Οικονομικά είμαστε πολύ δύσκολα και τουλάχιστον αυτό μας έδωσε δύναμη για να συνεχίσουμε. Και εμείς οι παίκτες και η διοίκηση και όλοι.